Άντε ζηλεύεις ρε παιδάκι. Ωραία, ωραία, τώρα αυτό ήθελα να ακούσω. Το βρακοφανέλα του 2018. Έτσι σας πάει ο Μάνταρα. Εντάξει, έτσι σε πάει ο Μάνταρα Θωμάτσο. Έτσι, κοίταξε. Έτσι και σου δίνει και χαστούκια. Εντάξει Θωμάτσο, έτσι σε πάει ο Μάνταρα μαλάκα. Που θα κράξεις εμένα γαμημένε καριόλι. Πιπώνει, γαμημένε καριόλι. Που ήμουν ο μόνος που σε στήριζε όταν οι άλλοι σε κράζανε. Πιπώνει. Ρε τι το πιπώνει. Πιπώνει μαλάκα. Εντάξει, μουνόπανο. Έτσι. Άντε γαμίσου εσύ, άντε γαμίσου και το κανάλι σου. Και ο Latface και όλο το community μέσα στην κολοτρυπίδα σου. Μαλάκα. Μαλάκα, μαλάκα. Εντάξει, πιπώνει. Πιπώνει μαλάκα. Μαλάκα. Εντάξει Θωμάτσο, πιπώνει. Ρε τι το πιπώνει. Κόψω με πιπώνει σήμερα. Μαμά έλα να κλάψεις, έλα να κλάψεις.